Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Υπαίθριο Μουσείο Υδροκίνησης Δημητσάνας. Ένα αλλιώτικο μουσείο από τα άλλα. Βρίσκεται μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο με τρεχούμενα νερά στην Δημητσάνα Αρκαδίας. Πρόκειται για ένα εξαιρετικό μουσείο που παρουσιάζει τη σημασία της υδροκίνησης στην παραδοσιακή κοινωνία. Εμείς πάμε να συναντήσουμε την τοπική διαχειρίστρια του μουσείου, την κυρία Ήρα Παπαδοπούλου, για να μάθουμε περισσότερα. Φίλες και φίλοι, έχουμε δίπλα μας την κυρία Ήρα Παπαδοπούλου, την τοπική διαχειρίστρια του Υπαίθριου Μουσείου Υδροκίνησης εδώ στην Δημητσάνα. Κυρία Ήρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία σε αυτό το υπέροχο και αλλιώτικο συνάμα μουσείο εδώ στην Δημητσάνα. Καλώς ορίσατε. Με μεγάλη μας χαρά σας υποδεχόμαστε στο Υπαίθριο Μουσείο Υδροκίνησης. Το μουσείο ανήκει στο Πολιτιστικό Ίδρυμα Ομίλου Πειραιώς, το οποίο έχει 9 μουσεία σε όλη την περιφέρεια που ασχολούνται με την παραγωγική ιστορία κατά τόπους. Και αυτό το συγκεκριμένο είναι το μοναδικό υπαίθριο, σωστά, ή υπάρχουν και άλλα υπαίθρια σαν αυτό? Είναι το πρώτο υπαίθριο μουσείο στην Ελλάδα που δείχνει την προβιομηχανική τεχνολογία. Έχουν αποκατασταθεί 3 κτίσματα στις θέσεις που υπήρχαν από το 17ο αιώνα. Αποκαταστάθηκαν για να αναπαραστήσουν, γιατί δεν γίνεται πια να αναβιώσει η ζωή στο Λούσιο ποταμό. Από το 17ο λοιπόν αιώνα οι άνθρωποι αξιοποιούσαν τη δύναμη του νερού για να κάνουν διάφορες εργασίες. Η έρευνά μας έχει καταγράψει γύρω στα 100 υδροκίνητα εργαστήρια κατά μήκος του φαραγγιού του Λούσιου ποταμού. Τούτο εδώ είναι το μεγαλύτερο υδροκίνητο συγκρότημα της περιοχής. Πότε έχει ιδρυθεί το συγκεκριμένο μουσείο? Το μουσείο ξεκίνησε τη λειτουργία του το 1997. Μετράμε δηλαδή 27 χρόνια πλέον. Μέχρι το 1960-1970 η περιοχή δεχόταν κόσμο για να αλέσει και να πλύνει. Υπήρχε δραστηριότητα στο χώρο και μετά ερειπώθηκαν όλα, όπως και παρακάτω στο Λούσιο ποταμό, και αποκαταστάθηκαν, όπως σας είπα, το 1997. Έχει δώσει μια νέα πνοή στην περιοχή αυτή και να φανταστώ ότι έρχονται και πάρα πολλοί τουρίστες. Βεβαίως, υποδεχόμαστε κοντά στους 60.000 επισκέπτες το χρόνο από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Και έχει δημιουργηθεί πλήθος ξενώνων, εστιατορίων, ενδιαιτημάτων γενικότερα για να στηρίξει την τουριστική κίνηση της περιοχής. Έχουμε λοιπόν νεροτριβή και νερόμυλο, ακολουθώντας τη ροή του νερού με βυρσοδεψίο και την κορονίδα μας πιο κάτω, τον Μπαρτόμυλο. Θέλω έτσι να μας πείτε τι βλέπουμε σε κάθε χώρο του μουσείου, έτσι λίγο πιο εμπεριστατωμένα. Στο πρώτο κτίσμα στεγάζεται μία νεροτριβή και ένας νερόμυλος, αλευρόμυλος συγκεκριμένα. Έρχεται το νερό από την πηγή, από το κεφαλάρι του Αγιάννη και μέσω των ξύλινων σωλήνων των βαγενιών πέφτει λοιπόν στο πρώτο κτίσμα, στην νεροτριβή και στον νερόμυλο. Νεροτριβή είναι ένας ξύλινος κουλουροκονικός κάδος, μέσα στον οποίο έπλαιναν τα βαριά υφαντά του σπιτιού. Τις κουβέρτες, τις φλοκάτες, τις μπαντανίες. Γινόταν το ετήσιο πλύσιμο, εκμεταλλευόμενοι την δύναμη του νερού που πέφτει στα τυχώματα του κάδου και δημιουργεί μια περιδίνηση. Χωρίς λοιπόν να προσθέτουν απορρυπατικό, ο ειδικός τεχνίτης, ο νεροτριβιάρης, φρόντιζε για την καθαριότητα των υφαντών. Δίπλα στην νεροτριβή, ως ήθιστε, υπάρχει ένας αλευρόμυλος. Εκεί οι μικροί μας επισκέπτες έχουν τη δυνατότητα να ρίξουν καλαμπόκι στη σκαφίδα και να δουν πώς κυκλογυρίζουν οι μυλόπετρες για να γίνει το αλεύρι. Στη συνέχεια υπάρχει το σπίτι του Μιλωνά, όπου φιλοξενούταν ο ίδιος και η πολυπληθής οικογένειά του, ειδικά το καλοκαίρι που ήταν η εποχή των αλεσμάτων, και υπάρχει και μια βιντεοπροβολή στο συγκεκριμένο χώρο, όπως και σε κάθε άλλο χώρο του μουσείου, όπου ο επισκέπτης μπορεί να γνωρίσει πλήρως τις λεπτομέρειες για τις τεχνικές που ακολουθούνταν εκείνη την εποχή. Πάρα πολύ ωραία. Και βγαίνουμε από το πρώτο κτίσμα λοιπόν, και μετά που πάμε, τι βλέπουμε? Λοιπόν, μετά περνάμε από το Ρακοκάζανο. Το Ρακοκάζανο ήταν μια προσωρινή κατασκευή, τοποθετούνταν εκεί τέλος Οκτωβρίου που γίνονται τα τσίπουρα στην περιοχή. Ήταν κοινοτικό και όχι ιδιωτικό
και έφερναν όλοι όσοι ήθελαν να φτιάξουν το τσίπουρο της χρονιάς τα στέμφυλά τους για να φτιάξουν το τσίπουρο ή ζιβανία, όπως λέτε εσείς. Όπως την ξέρουμε και εμείς στην Κύπρο. Κατόπιν ο επισκέπτης ακολουθεί τη ροή του νερού και επισκέπτεται το αποκατεστημένο κτίριο του βυρσοδεψίου ή ταμπάκικου. Εκεί κατεργάζονταν λεπτά δέρματα από αιγοπρόβατα προκειμένου να σταματήσουν τη σύψη και να κατασκευάσουν τα τσαρούχια, τις έλες των αλόγων και τα δερματόδετα βιβλία. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη και ανθυγιεινή εργασία με φυτικά, δεψικά υλικά και όλα γίνονταν με τα χέρια. Στην περιοχή υπήρχαν πάρα πολλά βυρσοδεψία και παντού, στην Ελλάδα τουλάχιστον, σταμάτησε αυτή η προβιομηχανική τεχνική γύρω στο 1950, όπου ανέλαβαν πλέον τη βιομηχανική και βιοτεχνική βυρσοδεψία. Να φανταστώ, ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη τεχνική και φαντάζομαι ότι ήθελε και ικανούς τεχνίτες, έτσι. Ναι, βεβαίως. Ο βυρσοδέψης καταρχάς μπορούσε με τα εργαλεία του να καλύψει μικρολεκέδες ή μικροκυσίματα που είχε το δέρμα, να το επεξεργαστεί με τέτοιο τρόπο ώστε να μην φαίνεται το τελικό αποτέλεσμα. Η Δημητσάνα, κυρία Ήρα, συνέβαλε έτσι καθοριστικά στον αγώνα της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Εκεί η Δημητσάνα παρήγαγε μπαρούτι. Βασικά το μπαρούτι παραγόταν μόνο εδώ, στην Δημητσάνα, σωστά? Υπήρχαν και άλλα μέρη της Ελλάδος, αλλά για την Πελοπόννησο παρήγετο στην Δημητσάνα. Είχαν μετατραπεί με έξοδο των αδελφών Σπηλιωτόπουλων 14 αλευρόμιλοι σε μπαρουτόμιλους για τις ανάγκες του αγώνα. Γι' αυτό και στα απομνημονεύματά του ο Κολοκοτρώνης έγραφε «Μπαρούτι είχαμεν, έκαμνε η Δημητσάνα». Δεν στρατολογούσε τους Δημητσανίτες, τους άφηνε για τη δούλεψη προς την ελευθερία. Η εργασία στον μπαρουτόμιλο ήταν εξίσου επικίνδυνη με το να πολεμούν στα βουνά. Έναν τέτοιο μπαρουτόμιλο έχουμε την ευκαιρία να δούμε σε αυτό εδώ το μουσείο. Βεβαίως. Είναι ένα κτίσμα με τον μπαρουτόμιλο όπως ήταν παλιά. Εξηγήστε μας έτσι λίγο τι βλέπουμε σε αυτόν τον χώρο και ποια ήταν η διαδικασία της παραγωγής της μπαρούτης. Στο μουσείο λοιπόν παρουσιάζεται ο μπαρουτόμιλος του τύπου που λειτουργούσε το 1821. Πρόκειται για έναν μπαρουτόμιλο με κοπάνια, έτσι είναι η ονομασία του. Είναι νερόμιλος κι αυτός, δηλαδή κινείται με τη δύναμη του νερού. Υπάρχει μια φτερωτή εξωτερικά, πάνω στην οποία συνδέεται ένας ξύλινος άξονας, ο οποίος με έκεντρα ανεβοκατεβάζει τα κοπάνια μέσα σε 10 υπερμεγέθη γουδιά. Μέσα στα γουδιά αναμείγνυαν τα τρία συστατικά που ήταν απαραίτητα για να γίνει μπαρούτι. Πρόκειται για το νήτρο, για το κάρβουνο και για το θιάφι. Το ενδιαφέρον ήταν ότι το νήτρο το έφτιαχναν συλλέγοντας κοπριές αιγοπροβάτων και πτηνών, βράζοντάς τα, και όταν ψυχόταν το μείγμα, κατά κάθι ας το πούμε, ήταν το νήτρο. Έμοιαζε λίγο με το χοντρό αλάτι. Και το κάρβουνο το έφτιαχναν, ήταν ένα ψηλό κάρβουνο το οποίο προερχόταν από τα σπάρτα, τις ασφάκες και τις κλιματόβεργες, δηλαδή μικρά ζουμερά κλαδάκια προκειμένου να γίνει ψηλό το κάρβουνο και να μην χρειάζεται να το κάνουν σκόνη περαιτέρω. Το θιάφι ήταν το μόνο που έφερναν από ηφαιστειογενείς περιοχές της Ελλάδος και του εξωτερικού. Αυτά τα τρία συστατικά σε συγκεκριμένες ποσότητες μαζί με λίγο νερό, το οποίο προσέθεταν για την αποφυγή της υπερθέρμανσης του νήτρου από το κοπάνημα και άρα την πιθανή ανάφλεξη, τα κοπανούσαν λοιπόν 6 έως 10 ώρες μέχρι να γίνει μια ομοιογενής ζύμη. Η ζύμη αυτή έβγαινε μετά στον ήλιο για 2-3 μέρες να στεγνώσει, μετά κλιματίζονταν στα κόσκινα και στις σίτες για να γίνουν οι κόκκι, και οι κόκκι έμπαιναν στο τύμπανο που είναι προσαρτημένο στον άξονα του μπαρουτόμιλου προκειμένου να γυαλιστούν και να αποκτήσει καλύτερη ποιότητα η μπαρούτη. Αυτό με την ποιότητα θέλω έτσι να μου εξηγήσετε λίγο. Είναι αλήθεια αυτό που λένε ότι στους Τούρκους έδιναν μπαρούτι χειρότερης ποιότητας από ό,τι στους Έλληνες? Οι Δημητσανίτες παρήγαγαν μπαρούτι στα σπίτια τους περίπου από το 1460. Ήταν επίσημοι νητροσυλλέκτες για την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οπότε παρήγαγαν μπαρούτι και το έδιναν στους Τούρκους. Και έτσι εξασφάλιζαν και κάποια προνόμια. Από εκεί και πέρα, τις παραμονές της Επανάστασης υπάρχουν κάποιες ιστορίες, λαϊκές δοξασίες θα μπορούσε να πει
κάποιος ότι έδιναν χειρότερης ποιότητας μπαρούτι προκειμένου να υπονομεύσουν το αντίπαλο στρατόπεδο. Κυρία Ήρα, έχω διαπιστώσει έτσι με αυτά όλα που συζητάμε τώρα ότι το νερό εδώ στην περιοχή ήταν ζωτικής σημασίας για τους Δημητσανίτες, για την Δημητσάνα και για την περιοχή γενικότερα. Το νερό κατά μήκος όλου του Φαραγγιού του Λούσιου ποταμού, δηλαδή και τα υπόλοιπα χωριά αξιοποιούσαν τη δύναμη του νερού και διευκόλυναν τη ζωή τους. Αυτό θα σας έλεγα, ότι οι κάτοικοι εδώ έχουν εκμεταλλευτεί πλήρως την δύναμη του νερού, εξού και ο Νερόμυλος, αυτό το υπαίθριο μουσείο υδροκίνησης που έχετε δημιουργήσει και έχετε κρατήσει αυτή την εικόνα του τότε. Θέλω να μου πείτε, κυρία Ήρα, τι εύχεστε για το υπαίθριο μουσείο υδροκίνησης εδώ στην Δημητσάνα, στο ίδιο το μουσείο αλλά και στους επισκέπτες του. Όλοι μας ευχόμαστε να συνεχίσει να υπάρχει το μουσείο, να συντηρείται, να είναι σε αυτή την πολύ καλή κατάσταση και να έχει μεγάλη επισκεψιμότητα, ώστε να γνωρίζουν παιδιά και ενήλικες θέματα που αγγίζουν και το περιβάλλον και την ιστορία του τόπου και την ιστορία της Ελλάδος. Και βέβαια, επειδή κάνουμε και πάρα πολλές δράσεις ποικίλου περιεχομένου, ευχόμαστε να συνεχίσει να προσφέρει το μουσείο και στο πολιτιστικό σκέλος και στο επιμορφωτικό σκέλος, τόσο στους επισκέπτες όσο και στους ντόπιους. Και τώρα βασικά μου έχει γεννηθεί ακόμα μια ερώτηση πριν πάω για το κλείσιμο. Ποιες είναι οι δράσεις του μουσείου πέρα της ξενάγησης? Πολύ ωραία. Καταρχάς, για τις σχολικές ομάδες υπάρχουν εγκεκριμένα εκπαιδευτικά προγράμματα που διεξάγονται κατά την επίσκεψη των μαθητών στο μουσείο, κατόπιν συνεννόησης βεβαίως. Και κατά δεύτερον, γίνονται με διάφορες αφορμές δράσεις που είτε απευθύνονται σε ενήλικες, είτε σε παιδιά, είτε σε οικογένειες. Υπάρχουν δράσεις που γίνονται σε εβδομαδιαία βάση για τους ντόπιους. Παλαιότερα κάναμε μαθήματα ρομποτικής για τα παιδιά και συμμετείχαμε και σε πανελλήνιο διαγωνισμό. Κάναμε μαθήματα χοροδίας για τους ντόπιους. Υπάρχουν θεατρικές παραστάσεις, συναυλίες. Υπάρχει μια γκάμα πολιτιστικών δραστηριοτήτων που να μπορούν να διευρύνουν τους ορίζοντες σε αυτόν τον μικρό τόπο που βρισκόμαστε και να διατηρούμαστε την εποχή μας. Ποικίλες οι δράσεις σας και θέλω να μου πείτε λίγο ποιες μέρες και ποιες ώρες λειτουργεί το μουσείο. Το μουσείο λειτουργεί καθημερινά και Σαββατοκύριακα, εκτός Τρίτης. Το καλοκαιρινό μας ωράριο που ξεκινάει 1η Μαρτίου είναι 10 με 6 και λήγει στις 15 Οκτωβρίου και από 16 Οκτωβρίου είναι 10 με 5. Υπάρχουν κάποιες πολύ περιορισμένες αργίες που είναι οι επίσημες αργίες του κράτους, όπως Χριστούγεννα, δεύτερη μέρα των Χριστούγεννων, Πάσχα, Πρωτομαγιά, 15 Αύγουστο και η τοπική αργία που είναι 7 Ιουλίου. 25 Μαρτίου είναι ανοιχτό το μουσείο? Ναι, βεβαίως είναι ανοιχτό. Πάρα πολύ όμορφα. Κυρία Ήρα, πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία και για τη σύντομη συζήτηση που είχαμε τώρα. Υπέροχο το μουσείο πραγματικά και εξαιρετική πρωτοβουλία. Εμείς φροντίζουμε για την καθημερινή υποδοχή των επισκεπτών. Καλή συνέχεια στο έργο που έχετε αναλάβει ως τοπική διαχειρίστρια του υπαίθριου Μουσείου Υδροκίνησης εδώ στην Δημητσάνα. Καλές ξεναγήσεις και κάθε χρόνο και καλύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ήταν χαρά μας που σας είχαμε στο χώρο μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.